Κώστα, έχεις κάνει ποτέ drift, σου αρέσουν τα drift? Όχι, δεν έχει τύχει να κάνω, αλλά θα ήθελα πολύ να παρακολουθήσω. Αν δεν κάνω λάθος, εδώ στο Ρήσιο γίνονται κάποιοι τέτοιοι αγώνες. Πηγαίνει ένας φίλος μου και κάποια στιγμή θα πάω μαζί του για να ζήσω αυτή την εμπειρία. Εγώ παρακολούθησα πάντως και έμεινα άναυδη. Αξίζει τον κόπο. Κόντρες, καπνούς, ήταν τέλεια, πάρα πολύ μου άρεσε. Μου το συνιστάς δηλαδή να το παρακολουθήσω? Ναι, ανεπιφύλακτα. Θα σε ακούσω λοιπόν. All of good to life.